Οι άνθρωποι σπάνια πετυχαίνουν αν δεν απολαμβάνουν αυτό που κάνουν. Σήμερα είναι το αύριο για το οποίο ανησυχούσαμε χθες. Οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε περισσότερο θάρρος από ό,τι έχουμε ονειρευτεί ποτέ. Κάθε ηλίθιος μπορεί να κριτικάρει, να κατηγορήσει, να παραπονεθεί και οι περισσότεροι ηλίθιοι το κάνουν. Ίσως ξεχάσεις αύριο τα καλά λόγια που είπες σε κάποιον σήμερα, αλλά ο αποδέκτης μπορεί να τα αναπολύει σε όλη του τη ζωή. Η γνώση δεν είναι δύναμη αν δεν χρησιμοποιείται. Το να λυπάσαι τον εαυτό σου και την κατάστασή σου δεν είναι απλά χάσιμο χρόνο, αλλά η χειρότερη συνήθεια που θα μπορούσες να έχεις. Υπάρχουν 4 και μόνο 4 τρόποι με τους οποίους ερχόμαστε σε επαφή με τον κόσμο. Μας αξιολογούν και μας κατατάσσουν σύμφωνα με αυτούς. Τι κάνουμε, ποια είναι η εξωτερική μας εμφάνιση, τι λέμε και πώς το λέμε. Δεν μπορεί να γίνει μεγάλος ηγέτης αυτός που θέλει να τα κάνει όλα μόνος του ή που θέλει να παίρνει μόνος του όλον τον έπαινο και το όφελος. Πες στο ακροατήριο τι πρόκειται να τους πεις, μετά πες το και μετά πες τους τι είπες. Κάνε τις δύσκολες δουλειές πρώτα. Οι εύκολες θα τα βγάλουν πέρα μόνες τους. Η κούραση που αισθανόμαστε δεν προκαλείται από την πολλή δουλειά, αλλά από το άγχος, την απογοήτευση και την απόρριψη. Επιτυχία είναι να αποκτάς αυτό που θέλεις. Ευτυχία είναι να θέλεις αυτό που αποκτάς. Δεν υπάρχει άνθρωπος με μεγαλύτερη πειθό από έναν καλό ακροατή. Όταν έχεις να κάνεις με ανθρώπους, να θυμάσαι ότι δεν έχεις να κάνεις με πλάσματα που κινούνται με βάση τη λογική, αλλά με πλάσματα που παρασύρονται από τα αισθήματά τους. Από τα πιο τραγικά χαρακτηριστικά της ανθρώπινης φύσης που ξέρω, είναι πως όλοι μας ονειρευόμαστε έναν μαγικό κήπο στο μακρινό ορίζοντα, ξεχνώντας να χαρούμε τα λουλούδια που ανθίζουν έξω από το παράθυρό μας. Μπορείς να κάνεις περισσότερους φίλους σε 2 μήνες, αρχίζοντας να ενδιαφέρεσαι για άλλους ανθρώπους, από όσους μπορείς να κάνεις σε 2 χρόνια, προσπαθώντας να κάνεις τους άλλους να ενδιαφερθούν για σένα. Αν σας άρεσε το βίντεο που παρακολουθήσατε, μην παραλείψετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερο ενδιαφέρον υλικό, καθώς και να το κοινοποιήσετε.